κάναμε για το cheesecake, τώρα κάνουμε την κρέμα. Θα την παγώσουμε και μετά θα βάλουμε τη μαμελάδα και μετά στο στομάχι. Και γλύφουμε κάτι. Άμα μείνει και τίποτα. Άμα μείνει. Αλλά δεν κοιτάς λίγο την κάνα, ρε παιδί, μόνο έτσι, δηλαδή όλο φασιωμένη. Δεν έχω φτιάξει το μαλλί. Στέφη της κόβεις τη θέα της καλλιτεχνίας. Δοκίμασε, Στέφη, ναι. Δεν πάει από την άκρη, να φωτίξεις το χέρι μέσα. Εννοείται, πώς θα πάει το παιδί από την άκρη, θα λερωθεί. Καλό. Σάλσε. Μετά λέει το τεινάζουμε, πάντα το τελειώσεις το τεινάζεις. Όταν το τελειώσεις το τεινάζεις πάντα. Πάντα έτσι, έτσι. Ευχαριστώ που με βοηθάς, ευκαιρία. Μα τι, αυτά τα λες όλα. Μαμά, πιάνει τη γλώσσα. Τι? Φτάνει, Βαγγέλη. Εντάξει. Τώρα στα πιάτα δεν χρειάζεται.